Lafina Productions. Καλά, δεν χρειάζεται άλλο. Του κάνει zoom. Ποια τα θέα. Εγώ και έτσι τα βρήκαμε χθες. Εκεί από πάνω. Μπορεί να είναι μάνα του και το φέρει καβάλα. Γευγαρώνει αυτό. Μάνα του πρέπει να είναι. Ναι, αλλά καβάλα στη μάνα του. Το παίρνει καβάλα, το μεταφέρει. Το τραβάει, κατάλαβες. Οι δυο μαζί πέραν. Δεν μπορεί να είσαι τόσο. Όχι, είναι μικρό. Αυτό όμως πάει καβάλα πίσω. Το παίρνει καβάλα και το κατάλαβε. Στη ξενία Señoras y señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema. Γιώργο. Έλα! Πάμε! Όλα τα σ' αγαπώ που έχουν υποθεί. Αποκάλυψη. Άστε, Άννα. Κάνε μια πέτρα, ρε. Όχι με δύναμη, ρε. Όχι με δύναμη. Άστε, θες, θα έσπασε την πέτρα. Παύλο, γύρνα. Ένα ανοίγει. Τι είναι αυτό! Μαλάκα! Μη φας! Ξέρω! Μυρίζει! Μη φας! Πώς θέλω να εταιρεάσει. Όχι, είναι άγουρο, μη φας. Μην είσαι χαζή, ρε. Πώς είναι τέτοιο. Καθυστερημένη λαδό, ρε. Τέλος. Βούλεψε, ρε.